Όχι, γιατί έχει με γιατρούς τρεξίματα. Το είπα χτες. Ναι, τώρα είναι ωραία. Έτσι πάνε συνέχεια, δεν. Εντάξει. Κοίταξε εδώ, σημάδια στο δέντρο. Όχι. Για μείνε λίγο πίσω. Μείνε. Δεκατρία. Προχωρήστε. Ώρες. 6. 6. 6 ώρα. Θα είστε σίγουροι εκεί. Έλα παιδί. Πάμε. Ωραίο. Το θέμα σου. Καταγράφει η κάμερα εδώ το πουλάκι. Καταγράφει. Κάτι του υποθέτηση. Ναι, κάναμε πατέντα. Αλλά εμποδίζουν και Ισάκη. Αν δεν ήταν Ισάκη θα ήταν καλύτερο. Πρόσεχε αυτό που είναι πάνω από το κεφάλι σου. Αυτό. Σάβα, πρόσεχε όταν σηκώνεσαι. Έτσι, πάλι έτσι. Είδες τι κάνει για μας από την Ελευθερούπολη. Όπα, γίνει τσακμάκι. Κάτω, ακόμα. Ωραία. Γύρνα, πάρε στροφή. Πάρε στροφή, κάτω, πιο κάτω. Έλα. Έτσι, στη γραμμή σου. Ήρθαμε στα ίσα μας. Κοιτάξτε κεφάλι κάτω. Τι γίνεται το κεφάλι σου. Εδώ στο δέντρο. Μη σκύβει, μη σηκώνεις κεφάλι με τίποτα. Έτσι. Πέρασε ακόμα λίγο. Ωραία. Τι ευλίγησια ρε κομμανέτσι, ρε κομμανέτσι.
Δεν θα απασχόλησε καθόλου τα 10.000 ευρώ. Χαρά και έγινε στο Θεό. Δεν ήμουν αυτά τα 10.000 ευρώ. Είναι και τα άλλα 10 ίσως της προετοιμασίας, το ταξίδι και το όνειρο που χάθηκε. Αλλά θα μου πεις είναι ζωντανή. Τα πόδια τους φτιάχνουν να πάνε εδώ να Μεσοσταθμικά 60 είπες και κοστίζει για κάθε άτομο. Ποιο? Να πας στο Everest και να γυρίσεις. Έτσι είπανε, ναι. Δεν είναι σίγουρο ότι αυτές οι υψηλές είναι πολύ πιο χαμηλές. Δηλαδή είπαμε ότι είναι πόσο προφεσές. Για την Οστρακή να λες. Να το συνάδει. Τάσε, μια που είπες για κινηματογράφο, τα υπόλοιπα οσκαρικά φέτος τα είδες? Να δεις το χωρίς μέτρο. Και να δεις και ότι με λένε ακόμα αλής. Όχι, με λένε ακόμα Τρινιτά. Αυτό με την... αυτή που ξεκινάει το Αλσχάιμερ και το συνειδητοποιεί. Ναι. Είναι τέτοια με την ουρ. Έχει ωραία έργα φέτος. Πολύ ωραία έργα έχει. Μίλαν ουρ. Οσκαρικά είδα τον τέτοιο με τον Κότσι. Ό,τι πάει Κότσι. Αυτό είναι. Και το άλλο με Α, και τον Κουτ Γιούρι. Και αυτό. ωραία. Εντάξει. Αν αυτό μπορεί να είναι το καλύτερο. Και να δεις και το χωρίς μέτρο. Και λίγο, γιατί να πάμε και... Αργείτε. Να φτιάσουμε και από... Περιμένετε. Επιδημικά. Ένοχος η σιωπή. Προχωρήστε. Προχωράμε. Αρχίζει το κακάο. Ρώσιμο με τα κουλουρί. Το βιενέζικο ή το άλλο? Το βιενέζικο πρέπει να έχει σίγουρα και φανίλια. Ναι. Ορίστε γη. Τώρα θα γίνει για φυλακό. Είχαμε που θα μπει στο blog και στις φωτογραφίες. Και λέει του τα βάλανε ή γιατί χάνεται από κόκκινος να τον βλέπουνε μακριά. Τώρα σας τραβάει. Χάνομαι γιατί ρεμβάζει. Τα κόκκινα γάντια με μπλε φλεφάρι. Έχει καταπληκτική ανηφορίτσα. Ναι, ναι, πολύ γλυκιά. Πολύ γλυκά το πράγμα. Δεν με πήρες που ξέρετε. Ξαναχαίρετε. Για το φύλλα αυτή. Φτάσαμε σε κάνα ασφαλτό. Είδες? Στέλιο, λεφτάμε από το Στάγρατο. Ευθεία. Κοίτα, Εκεί θα πάμε. Για να μπούμε μέσα στο διάστημα ή το ένα ή το άλλο. Μια ωρίτσα έχουμε φτάσει. Άρα δηλαδή θα καλύψουμε και τα χιλιόμετρα που έλεγε. ωραία, δεν είναι.
λέγα μην τα πω εγώ. Μετά για μια εβδομάδα δεν το καταλαβαίνεις. Για μια ομάδα έκανε μέσα. Ακουγόταν. Ναι, άρπαξες. Ναι, ακροαστικά. Κατευθείαν. Αυτό δεν σε ξεγελάει ο καιρός. Νομίζω γιατί έχει ήλιο. Πού το βλέπεις ότι έχει καλή λήψη? Δεν το βλέπω, έχει τρομερό ευρυγόνιο. Αχα. Δηλαδή, φαντάσου, σου πω τώρα, Το τέλο είναι από εδώ και το τέλο εδώ. Ναι, και το κρατάνε και πατάνε πιο εδώ. Αυτό το γαλάζι. Λίγο, όχι πολύ. Ναι, έτσι θα σου κάνω, ναι. Έτσι. Αυτό. Αηδίνης και επάνω χρέπα. Αηδίνης είναι ωραία. Πολύ ωραία. Πάει. Από το... Η κορφή είναι, κορφή είναι. Από το στήθος. Αηδίνης, έχω δει ας πούμε άλλες διαδρομές. Πάρα πολύ ωραία και έχει και ρομαντική θέα. Τέλειο. Αυτό έφερε να είναι ο Αηδίνης. Είναι και η μορδιά που θα περάσει από κάτω και ένα φύλλο πάνω από εδώ. Για κάτσε να σου βγάλω μια φωτογραφία να βγάλεις τη συνήθεια. Άκου! Τάσο! Έλα εδώ ρε. Αυτό το κολακό. Βέβαια, εγώ πρέπει να μπω μέσα να πάρω νερό. Πού? Πρόσεξε, αδείς με όσο έχει κανένα φίλο. Λοιπόν, 1600 μέτρα. Εντάξει, μια χαρά είμαστε. 2,5 ώρες του γκολ. Όταν σταματήσουμε και φύγουμε αυτοί, έχουμε 2. να πάρουμε και κάτω. Τι είναι? Το δρόμος, αυτό το χάος κάτω. Ποιο? Πάμε, πάμε. Ελαφρά είναι φορικά, το βλέπω.
Ναι, εδώ με χιόνια δεν το πας. Και κουτροβαλείς. Τι είδες? Τίποτα, έτσι να πάρουμε λίγο άποψη. Όχι, να πάρει κάμερα. Παίρνουμε και λίγο στράκινα. Περίμενα εδώ τους άλλους, Τάσο. Πιθανόν. Βλέπεις το βάθος πεδίου. Και τα σύννεφα πως περπατάνε. Ναι. Για την καλύτερη φώτο είναι εδώ. Γι' αυτό έχω σταματήσει, γιατί εδώ είναι το κάτι άλλο. Εδώ είναι που πρέπει να βγει η ομάδα. Ο Χέλμουτ το Νιούτον έτσι επέλεξε. Έλα αγόρι μου. Τέλειο, αυτή τη στιγμή που ήρθα και κάτσα, πέρασε ένα αεροπλάνο, έκανε μια διπλή γραμμή, ακριβώς πάνω από την κορφή. Ήρθα και τα άσπρα τα σύννεφα, ήταν χάρμα. Δεν πάει τώρα, όχι, εγώ στο στείλω είναι εύκολα. Τι, Πανοραμική. παίρνεις πάλι. Είσαι καλλιεργημένο έδαφος. Μπροστά. Είναι ο πρώτος σχηματόδρομος που είδαμε, που βλέπαμε. Τέλειο, μπροστά πάμε. Κάτω. Ναι, το σήμα εδώ κάτω. Παιδιά, το κόκκινο σημάδι πρέπει να είναι μπροστά. Εδώ το δείχνει, εδώ.